Υπάρχουν μύθοι στο real estate? Ναι, υπάρχουν, όπως παντού άλλωστε. Και σήμερα θα καταρρίψουμε έναν από αυτούς. Ακούω πολύ συχνά τη φράση «Εσείς οι μεσίτες που σκόνετε τις τιμές των ακινήτων». Τον επαγγελματία μεσίτη τον ενδιαφέρει να πουλήσει το ακίνητο. Για να πουλήσει το ακίνητο πρέπει να κάνει σωστή εκτίμηση, έτσι ώστε να έχει τις πιθανότητες της πώλησης με το μέρος του. Το να βγάλει ένα ακίνητο σε υψηλότερη τιμή από την πραγματική δεν έχει αποτέλεσμα ούτε για αυτόν ούτε για τον πολιτή. Στην ουσία δεν θα πληρωθεί ποτέ ούτε ο μεσίτης ούτε ο πολιτής. Συνεπώς, οι επαγγελματίες μεσίτες δεν φουσκώνουν ποτέ τις τιμές. Εσύ τι πιστεύεις? Ποιος επηρεάζει τις τιμές των ακινήτων? Οι μεσίτες, οι ιδιοκτήτες ή η προσφορά και η ζήτηση? Γράψτε μου στα σχόλια την άποψή σου.